Γεια σου Κυριάκο. Γεια σου, Θοδωρή. Τι κάνεις? Είμαι καλά. Ρε, Θοδωρή, να σε ρωτήσω κάτι. Γιατί κάθε φορά ξεκινάς με το Γεια σου, Κυριάκο? Εγώ γιατί δεν Θες να ξεκινήσω μια φορά ξεκινήσουμε? Γεια σου, Κυριάκο? Γεια σου Κυριάκο. Ναι, γιατί δεν ξεκινήσω εγώ Γεια σου, Θοδωρή, μια φορά? Οκ, μπορούμε να το ξαναπάμε αν θες. Όχι, όχι. Εντάξει, κρατάμε. Απλά ήθελα να σε ρωτήσω γιατί το έχω απορία. Υπάρχει αυτή η νόρμα κάθε φορά. Είναι για να μην χάνουμε το ρυθμό. Ξέρεις ότι κάποιος σχολίασε το Γεια σου, Κυριάκο, Γεια σου, Θοδωρή σε ένα post μας, έτσι? Ναι. Δεν ξέρω το φίλο. Πάντως τον ευχαριστούμε πάρα πολύ γιατί πέθανα στο γέλιο. Έκανε ένα post που λέγαμε ευχαριστούμε πάρα πολύ για το νέο επεισόδιο και αυτά. Και βγαίνει ένας φίλος από κάτω και γράφει Γεια σου Κυριάκο, γεια σου Θοδωρή. Πέθανα στο γέλιο, ήταν πάρα πολύ καλό. Και είπα, αν μας ακούει ο φίλος, ότι το συγκεκριμένο σλόγγαν θα γίνει μπλουζάκι και στο επόμενο meetup που θα είμαστε θα το μοιράζουμε κιόλας. Το Γεια σου Κυριάκο, γεια σου Θοδωρή, εγώ το θέλω ένα μπλουζάκι. Βεβαίως. έχει πλάκα. Αλλά θα τα φοράμε ανάποδα. Ανάποδα, ναι. Θα φοράω το Γεια σου Κυριάκο. Θα πλάκα, δεν θα έχει. Με λένε Κυριάκο και είμαι καλά. Λοιπόν, τι θα πούμε σήμερα Κυριάκο? Ποιο είναι το θέμα της σημερινής μας κουβέντας? Σημερινή μας podcast. Αγαπημένο θέμα το σημερινό και αγαπημένη ομάδα ανθρώπων που θα θίξουμε σήμερα. Βεβαίως, γιατί τι θα ήμασταν χωρίς αυτούς? Λατρεμένοι άνθρωποι, αγαπημένοι άνθρωποι. Στην καρδιά μου τους έχω. Πέρα από την πλάκα, εντάξει. Πέρα από την ηρωνία της φωνής μου. Σήμερα θα μιλήσουμε για τους sets, για τους QAs, για όλη αυτή την καθημερινή τρέλα που βιώνουμε ανάμεσά μας. Σωστά, όλους αυτούς τους ανθρώπους οι οποίοι είναι εκεί για να διασφαλίσουν την ποιότητα των πραγμάτων που φτιάχνουμε. Όχι μόνο εμείς, αλλά όλοι. Τι θα κάνουμε χωρίς αυτούς? Και για να τους πικραίνουμε και να μας πικραίνουν, αντίστοιχα. Σωστά. Και επίσης να σκεφτούμε ότι αν δεν ήταν αυτοί θα τα κάνουμε εμείς. Και εκεί είναι που λες τι ωραία που έχουμε αυτούς τους ανθρώπους. Γιατί αν δεν είχαμε QA στην ομάδα, θα κάναμε εμείς τους QA στην ομάδα και εκεί τα πράγματα δεν πάνε καλά. Έχεις δώσει ποτέ σε dev να κάνει quality assurance? Ναι, και εγώ έχω κάνει σε διάφορες φάσεις. Εντάξει, δεν μπορώ να πω ότι πήγε άψογα, γιατί όταν το βλέπε κάποιος QA πάντα κάτι θα βρίσκε. Αλλά ναι, είναι κάτι που μάλλον είναι κάτι το οποίο το δικό μας στο μυαλό μπορεί να το κάνει process για κάποιο λόγο. Οπότε λοιπόν σήμερα θα σου πω μια ιστορία. Θα ξεκινήσουμε το επεισόδιο μας με μια ιστορία. Θα προσπαθήσουμε να περιγράψουμε την καθημερινότητα ενός QA. Όλοι την ξέρουμε την καθημερινότητα ενός QA. Απλά, εντάξει, μείνετε μαζί μου, θα το κάνουμε για χάρη της ιστορίας και του επεισοδίου σήμερα. Η καθημερινότητα λοιπόν είναι πάρα πολύ ωραία. Συνήθως υπάρχει ένας άνθρωπος ο οποίος μόλις ένας dev φτιάξει ένα ticket, παραλάβει ένα ticket που θα έχει πλήρη description, τίτλους, τι να κάνει, τι τεστ να ακολουθήσει, τι περιοχές να δει. Θα το πάρει στο χρόνο του, δηλαδή έστω ότι ένα ticket χρειάστηκε 5 μέρες για να γίνει. Ο QA θα πει: ωραία, εγώ θέλω 2 μέρες για να το κάνω. Τέλεια. Ο dev θα τελειώσει την ώρα του, θα ολοκληρώσει τη δουλειά του, θα το δώσει στο QA. Ο QA με τη σειρά του θα ολοκληρώσει τα τεστ του, θα τελειώσει και αυτό στην ώρα του και το ticket θα παραδοθεί στις 5 μέρες που ήταν να παραδοθεί. Όλα θα είναι εκεί, όλα θα είναι έτοιμα, περιγραμμένα, γιατί ένας άνθρωπος που διασφαλίζει το quality πρέπει να έχει και τα απαραίτητα εργαλεία για να διασφαλίσει αυτό το quality, οπότε κάπως έτσι πρέπει να κυλάει και η καθημερινότητα ενός QA. Απόλυτα. Νομίζω ότι περιέγραψε το 100% της καθημερινότητάς μας και το 100% των περιπτώσεων, Σωστά. Νομίζω ότι δεν παρέλειψα καμία και δεν υπερέβαλα πουθενά. Ναι, και έχω την εντύπωση ότι και ο κόσμος μας ακούει αυτή τη στιγμή, σου λέει πού δουλεύουν αυτοί οι άνθρωποι να πάμε κι εμείς. Από πότε είναι αυτή η εφημερίδα? Δεν καταλαβαίνω όμως γιατί γελάμε, γιατί ειρωνευόμαστε. Αυτή δεν είναι η καθημερινότητα. Δεν πετάνε πεταλούδες, δεν υπάρχει αυτή η χαρά. Όλα πάνε, όλα κυλάνε ρολόι. Κουρδισμένο ελβετικό ρολόι. Άρα καταλαβαίνουμε ότι αυτό που περιέγραψε μόλις ο Κυριάκος έχει κομμάτια και δόσεις πραγματικότητας. Δεν είναι όμως η πραγματικότητα που βιώνουμε καθημερινά. Ούτε engineers, ούτε QAs. Όχι. Έπεσε από το συννεφάκι, έπεσε από το ροζ σύννεφο ο Κυριακός ξαφνικά. Δεν πετάνε πεταλούδες. Δεν έχει πεταλούδες καθημερινότητα. Έχει, πώς δεν έχει. Χαρά, ελπίδα, ευτυχία και άλλες τέτοιες αρετές. Εννοείται. Δίνουμε και τα χέρια στο τέλος, ευτυχισμένοι και πάμε για μπύρες. Η αλήθεια λοιπόν είναι και αυτό που βιώνουμε καθημερινά, ότι ο QA, ο οποίος θα παραλάβει να κάνει κάτι, έχει στην πραγματικότητα ελάχιστο χρόνο για να τεστάρει, γιατί συνήθως τα tickets θα τα πάρει όταν τελειώνει κάποιος πριν, όταν ολοκληρώνεται κάποιο feature. Μπορεί να πάρει ένα, μπορεί να πάρει και παραπάνω από ένα, ταυτόχρονα και να πρέπει να ολοκληρώσει. Με αποτέλεσμα και ο ίδιος άνθρωπος να μην είναι συγκεντρωμένος στο 100% και να το δημιουργούμε έξτρα φόρτο και άγχος, και εμείς από την πλευρά μας, εάν κάτι δεν πάει καλά, γιατί δεν θα πάει καλά σε κάποιες περιπτώσεις, να αγχωθούμε εξτρά και να προσπαθούμε γρήγορα να δώσουμε μια λύση για να την πάμε ξανά στον QA, να το τεστάρει για να πάμε παρακάτω.
Δυστυχώς λοιπόν δεν λειτουργούν έτσι τα πράγματα, όπως τα περιέγραψε ο Κυριάκος. Υπάρχει αρκετό δράμα στο ενδιάμεσο που συμπληρώνει τα κομμάτια. Πίεση, αρκετά πίεση βασικά. Νομίζω ότι τα περιγράφει όλα η πίεση. Φαντάσου τώρα να έχεις πει ότι θέλω 2 μέρες για να κάνω τη δουλειά μου και να σου έρχεται άλλος με ψυχή στο στόμα και να σου λέει έχεις 1. Μα εγώ ζήτησα 2. Ναι, αλλά έχεις 1 γιατί αλλιώς και εγώ είμαστε. Πρέπει να προλάβουμε το release που φεύγει σε 10 λεπτά και είσαι ωραία να τα κάνω γρήγορα, να τελειώσω, να δω, να κάνω και φεύγει μια βιαστική δουλειά. Φαντάσου τώρα στο Θοδωρή, στο σενάριο, αν έχεις μια σκραμμική ομάδα και ο QA είναι μέσα στο process, στο οποίο βλέπει δηλαδή το developer και την πίεση την οποία τραβάει. Φαντάσου να είσαι σε μια άλλη ομάδα που οι QAs είναι σε ένα chapter. Όλοι μαζί. Και δεν έχουν ιδέα τι γίνεται στο development. Απλά έρχεται ένα ticket. Σωστά. Και απλά πρέπει να τεστάρουν κάτι, χωρίς να έχουν περαιτέρω εικόνα. Και όχι μόνο αυτό. Ή χρόνο. Πρέπει να τεστάρουν αυτό και μετά να τεστάρουν το επόμενο και μετά να τεστάρουν το επόμενο. Και όλο αυτό παίρνει μια σειρά. Έχει ένα queue. Τώρα, γιατί όμως συμβαίνει αυτό? Μπορούμε να δώσουμε μια εξήγηση στο γιατί συμβαίνει κάτι τέτοιο? Σίγουρα. Για όλο αυτό το management. Το μπαλάκι έφυγε, τελειώσαμε, δεν έχουμε να πούμε κάτι άλλο, παιδιά. Γιατί ρωτάω? Γιατί είναι κάτι που δυστυχώς επαναλαμβάνεται. Όπως είπαμε και την πρώτη φορά που λέγαμε για το Mythical Man Month, που είναι πράγματα τα οποία 50 χρόνια τώρα δεν έχουμε βάλει μυαλό και εξακολουθούμε και τα κάνουμε λάθος. Με μεγάλη επιτυχία τα κάνουμε. Σωστά, γιατί είμαστε πολύ καλοί σε αυτό. Νομίζω ότι και αυτό είναι ένα άλλο κομμάτι το οποίο ενώ ξέρουμε ότι είναι λάθος, ενώ ξέρουμε ότι δεν είναι σωστό να γίνεται, το επαναλαμβάνουμε. Γιατί λοιπόν γίνεται συνέχεια, γιατί κάθε φορά επαναλαμβάνεται αυτό το pattern? Κατά τη γνώμη σου. Αρχικά, νομίζω ότι πολλές φορές εμείς οι devs δεν παίρνουμε υπόψη μας το κομμάτι του QA. Δηλαδή θεωρούμε καλώς ή κακώς ότι η δική μας δουλειά είναι αυτή που χρειάζεται το περισσότερο χρόνο ολοκλήρωσης. Και ότι ένας άλλος άνθρωπος ο οποίος θα τεστάρει αυτή τη δουλειά χρειάζεται λιγότερο χρόνο από ότι εμείς χρειαστήκαμε για να το υλοποιήσουμε. Το οποίο εν μέρει έχει ένα δίκιο, έχει μια βάση, αλλά δεν είναι όλη η αλήθεια. Από τη στιγμή που έχουμε πει ότι κομμάτι του process είναι το QA, να διασφαλίσει δηλαδή κάποιος την ποιότητα, δεν μπορούμε να πούμε ποιο είναι πιο σημαντικό και πιο ασήμαντο. Δεν υπάρχει καν σύγκριση. Και πολλές φορές εμείς οι devs αναλαμβάνουμε να κάνουμε τη δουλειά μας, για κάποιο λόγο μας παίρνει παραπάνω, γιατί μπορεί, όχι για προσωπικό λόγο, γιατί μπορεί κάτι να μην ήταν όπως φανταζόμασταν. Και μετά καταλήγουμε να τρώμε τον χρόνο τον οποίο μας δόθηκε και μετά αυτή η πίεση να βγαίνει προς τα κάτω, να βγαίνει στον επόμενο της αλυσίδας. Νομίζω ότι είναι ένας βασικός λόγος αυτός. Δηλαδή ότι πολλές φορές δεν παίρνουμε υπόψη μας ότι μετά από εμάς υπάρχει ακόμα ένας άνθρωπος ο οποίος χρειάζεται να το τεστάρει, χρειάζεται να δει. Ισχύει αυτό που λες σε μεγάλο βαθμό. Βέβαια, εγώ θα σου πω ότι αν φύγουμε από το σενάριο ότι κάτι έχει πάει στραβά στην υλοποίηση και ότι ο engineer δεν έχει λάβει υπόψη του το χρόνο που θα ξοδέψει ένας QA και ότι όλα έχουν γίνει σωστά και έχουν παραδοθεί τα πράγματα στην ώρα τους από τον developer, νομίζω ότι το επόμενο πράγμα που ίσως δημιουργεί πρόβλημα στο QA είναι ότι τα sprints ή το development cycle, το βάρος του πέφτει στο τέλος. Δεν είναι σωστά κατανεμημένη η δουλειά που έχει να κάνει ένας QA. Μην παρεξηγηθώ ότι κάθεται κάποιος QA μέσα στο sprint κατά τη διάρκεια. Έχει να κάνει και άλλα πράγματα. Αλλά μιλάμε για το feature αυτό καθ' αυτό. Με αποτέλεσμα, όταν θα πλησιάσει το τέλος, ξαφνικά 1, 2, 3 ή 5 engineers να του πετάξουν ένα τόνο δουλειά και αυτός ο άνθρωπος θα πρέπει μέσα σε ελάχιστο χρόνο, που συνήθως είναι 2 με 3 ημέρες το πολύ, πρέπει να τεστάρει, να πρέπει να δώσει την υπογραφή του και να πρέπει να πει ότι αυτό είναι OK, μπορεί να πάει στην παραγωγή. Άρα, εκτός από την πίεση χρόνου που μπορεί να έχει ένας engineer, κάτι άλλο που συμβάλλει σε αυτό είναι και η πίεση χρόνου που δέχεται ένας QA όταν θα του έρθουν πολλά πράγματα μαζί. Πολύ σωστά. Ένας τρίτος λόγος, ο οποίος μου έρχεται στο κεφάλι, είναι ότι συχνά παρεξηγούμε το ρόλο που έχει ένας QA σε μια εταιρεία. Θυμάμαι κάποια στιγμή, γιατί δεν είμαι ο καλύτερος στον κόσμο, έτσι, και εγώ έχω κάνει απίστευτα λάθη και με τους QAs. Θυμάμαι λοιπόν ένα manager που έχω κάποια στιγμή και μου έλεγε ότι ο QA δεν είναι εκεί για να τεστάρει τον κωδικά σου. Δεν είναι εκεί να τεστάρει το feature σου. Είναι εκεί για να πει ότι αυτό που έχεις φτιάξει έχει τα standards που έχει θέσει η εταιρεία για το προϊόν της. Αυτό είναι το quality assurance λοιπόν που συζητάμε. Πολλές φορές και οι engineers αλλά και οι ίδιες εταιρείες και δυστυχώς και οι QAs, γιατί έχουν μπει και αυτοί πάνω σε αυτό το μονοπάτι και τρέχουν, σου λέει έτσι είναι τα πράγματα, αντιλαμβάνονται τη θέση τους ως αυτός που πρέπει να τεστάρει πρακτικά αυτό που έχει κάνει ο engineer. Αυτό είναι λάθος. Όλοι έχουμε πολλές φορές ότι οι engineers έχουν στη φαρέτρα τους
αρκετά όπλα να τεστάρουν τον κωδικά τους, από integration test, από unit test, από ό,τι test μπορεί να φανταστείς. Ακόμα δηλαδή και πραγματικό τεστ, ανοίξεις τον browser σου και δες ότι παίζει αυτό που έχεις κάνει και όχι μόνο το happy path, τσέκαρε και δύο πραγματάκια παραπέρα. Όχι ότι παίζει ωραία το δικό μου το feature, αλλά ξαφνικά η παραγωγή έχει την ακτή στον αέρα, δεν μπορεί να γίνει οτιδήποτε άλλο. Άρα πρέπει λοιπόν να καταλάβουμε και εμείς engineers ότι εκεί αυτός ο άνθρωπος δεν είναι για να τεστάρει τον κώδικά μας. Είναι εκεί για άλλο λόγο. Και πολλές φορές έχω την αίσθηση ότι και αυτό παίζει σημαντικό ρόλο στο ότι γιατί πέφτει τόσο μεγάλος φόρτος εργασίας στους QAs. Αυτό είναι μεγάλη αλήθεια. Πολλές φορές οι devs, είτε κατά λάθος, είτε από βιασύνη, είτε επίτηδες, δυστυχώς υπάρχει και το επίτηδες, δεν τεστάρουμε το κώδικά μας. Δηλαδή μπορεί να, ή μάλλον τεστάρουμε το κώδικά μας στο πολύ, πολύ απλό σενάριο και στο πολύ εύκολο σενάριο. Όχι απλά happy path, τύπου very happy path. Τρέχει, κάνει build, τελείωσε. Αυτό, τέλειωσε. Δώσ' το, πάω το κουμπί. Σε σημείο δηλαδή που δυστυχώς προσπεράμε αυτό το step, ίσως και επειδή έχουμε την αίσθηση ότι υπάρχει κάποιος μετά από εμάς. Κάπως δηλαδή επαναπαυόμαστε πολλές φορές στο γεγονός ότι υπάρχει άλλο ένα μάτι, άλλο ένα ζευγάρι μάτια το οποίο θα ξαναδεί το δικό μας feature, θα ξαναδεί αυτά που φτιάχνουμε και νιώθουμε ασφάλεια σε αυτό. Αυτό όμως δυστυχώς, όπως είπε και πολύ σωστά και ο Θοδωρής, δεν είμαστε εκεί για αυτόν τον λόγο. Οι άνθρωποι αυτοί είναι εκεί για να τεστάρουν την ποιότητα, όχι για να τεστάρουν τι παίζει. Γιατί μετά υπάρχει και το άλλο σενάριο. Φαντάσου ότι είμαι ένας dev, δεν έχω τεστάρει πάρα πολύ το κωδικά μου και το στέλνω προς testing. Και μετά ο tester δοκιμάζει ακριβώς αυτό που λέει το ticket και δεν παίζει. Δηλαδή το happy path και δεν παίζει. Και σου στέλνει πίσω. Μετά εσύ το φτιάχνεις. Το στέλνεις πίσω. Και πάει στο επόμενο step. Πάει στο επόμενο step. Και δεν παίζει ούτε το επόμενο step. Το ξαναστέλνει πίσω. Το φτιάχνεις. Πάει στο τρίτο step. Δεν παίζει. Και γίνεται αυτή η αλυσίδα συνέχεια. Ξέρετε πόσο χρόνο δαπανείτε. Πόσο βαρετό είναι. Δηλαδή, όλοι έχουμε πέσει σε αυτή τη θέση και συνήθως πέφτουμε όσο πιο είμαστε πιο junior. Γιατί σαν junior δεν έχεις και όλες και την αυτοπεποίθηση ότι αυτό που κάνεις είναι 100% σωστό, ή μάλλον μπορεί και να την έχεις τώρα εδώ που τα λέμε. Εντάξει, μπορεί να έχεις και σε αυτήν την αυτοπεποίθηση σαν junior και να έχεις λίγο περισσότερο από ό,τι θα έπρεπε. Αλλά πολλές φορές επαναπαυόμαστε ότι υπάρχει κάποιος άλλος μετά από εμάς. Είναι πρακτικά σαν να αντικαθιστούμε τον debugger με τον QA. Δυστυχώς. Κάπως έτσι. Αυτό καλό να μην γίνεται. Εννοείται δεν πρέπει να γίνεται. Δημιουργούμε τρομερά προβλήματα και σε εμάς τους ίδιους, έτσι, γιατί χαλάμε τη ζαχαρένια μας. Για ποιο λόγο? Και στους ανθρώπους που αναγκάζονται να μπουν σε αυτή τη διαδικασία. Αλλά και το προϊόν δεν εξελίσσεται και εμείς ήδη δεν εξελισσόμαστε στο κάτω-κάτω. Υπάρχει όμως κάποιος άλλος τρόπος. Μπορούμε να σκεφτούμε κάποιον άλλο τρόπο για να αλλάξει όλη αυτή η ροή, για να μην δημιουργούμε τόσο πολλά προβλήματα ή να είναι λίγο πιο streamline η διαδικασία. Και πριν πεις ότι να πεις αν υπάρχει ή όχι, υπάρχει, γιατί το έχουμε συζητήσει, θέλω να δώσω ένα insight ότι δεν ξέραμε ότι όχι απλά υπάρχει, δεν ξέραμε ότι είναι και framework συγκεκριμένο και είναι well established στην αγορά. Και πώς λέγεται, λοιπόν, Κυριάκο, πώς είπαμε λέγεται? Shift left. Shift lane. Πριν λίγους μήνες λοιπόν με τον Θοδωρή είχαμε την τύχη να είμαστε σε μία ομάδα μαζί. Οπότε εκεί δοκιμάστηκε για πρώτη φορά μία διαφορετική αρχιτεκτονική, η οποία να πούμε στην αρχή ότι βγήκε εμπειρικά, δηλαδή βγήκε μέσα από μία ιδέα, από ακριβώς αυτή την ιδέα που είπαμε, μόλις αυτό που αναφέραμε αυτή τη στιγμή. Υπάρχει κάποιος άλλος τρόπος. Οπότε λοιπόν μπήκαμε στη διαδικασία να σκεφτούμε αν υπάρχει κάποιος διαφορετικός τρόπος για να λυθεί αυτό το πρόβλημα. Στο μέλλον μάθαμε ότι αυτός ο τρόπος έχει και όνομα και είναι πολύ δεδομένος και στον χώρο των QAs. Γι' αυτό δεν είμαστε και QAs άλλωστε. Οπότε λοιπόν αυτή η προοπτική είναι πρακτικά πολύ απλό. Από τη στιγμή που υπάρχει πρόβλημα στο να είναι ο QA στο τέλος της αλυσίδας, να πάει στην αρχή. Αυτό λοιπόν ονομάζεται Shift Left Architecture. Προς μεγάλη μου έκπληξη ότι υπάρχει και έχει και όνομα, δεν ανακαλύψαμε τη φωτιά εμείς. Δηλαδή είναι σαν να ένιωσα λίγο σαν τον Νεάτερνταλ, ο οποίος λέει: Α, κοίτα, έφτιαξα μια συσκευή την οποία την πατάς και βγάζει φωτιά. Α, τον αναπτήρα λες. Υπάρχει αναπτήρας. Όταν έμαθα πόσο δεδομένο είναι, ξενέρωσα πάρα πολύ να σου πω την αλήθεια. Παρ' όλα αυτά όμως είναι αρκετά ωραίος τρόπος εργασίας. Αυτό που είπε και ο Κυριάκος είναι ότι φέρνουμε πιο μπροστά τον άνθρωπο ο οποίος είναι ο QA, είναι ο set. Γιατί αντί λοιπόν τον έχουμε στο τέλος που απλά τι κάνει, δίνει ένα sign off και τεστάρει κάποια πράγματα, το φέρνουμε μπροστά στη διαδικασία της υλοποίησης, ξεκινώντας ακόμα και από το design, έρχεται πολύ κοντά σε επαφή με product ανθρώπους, έρχεται πολύ κοντά σε επαφή με designers και αυτό έχει σαν αποτέλεσμα
και ο ίδιος να έχει γνώση του feature το οποίο θα τεστάρει κάποια στιγμή αρκετά νωρίς και ο ίδιος όμως να συνεισφέρει με τις δικές του γνώσεις που έχει πάνω στο προϊόν και να βοηθήσει και τους product ανθρώπους. Οπότε δηλαδή με το να έρθει, να μετακινηθεί ο set στην αρχή της αλυσίδας, για μένα έχει μόνο θετικά το συγκεκριμένο approach. Για παράδειγμα, το πιο σημαντικό, πόσο μάλλον να τον βάλεις και τη διαδικασία του design του feature, το πιο σημαντικό είναι η μείωση των bugs. Φαντάσου να έχεις έναν άνθρωπο, ο οποίος έχει τη ματιά του χρήστη, που ξέρει πώς λειτουργούν οι χρήστες, διαβάζει τα στατιστικά των χρηστών και πρακτικά είναι ότι πιο κοντινό έχεις το χρήστη μέσα στην ομάδα σου. Φαντάσου λοιπόν να βάζεις αυτόν τον άνθρωπο στη διαδικασία του design ενός feature. Φαντάσου πόσα bugs μπορεί να γλιτώσεις, πόσα edge cases μπορεί να πιάσει, πόσα σενάρια τα οποία ξέρει ότι οι χρήστες έχουν την τάδε συμπεριφορά και να έρθει από την αρχή και να σου πει: ξέρεις κάτι, μην το κάνουμε έτσι, γιατί έχουμε δει ότι οι χρήστες έχουν αυτή τη συμπεριφορά και δεν θα παίξει. Να πάμε να το κάνουμε με τον άλλον τρόπο, έτσι ώστε να βολέψει άμεσα τους χρήστες. Ένας developer δεν έχει αυτή τη ματιά. Καλός ή κακός. Είμαστε πιο πολύ τεχνικοί άνθρωποι και πιο πολύ βλέπουμε πώς θα φτιάξουμε τον κωδικά μας, έχοντας πάντα εννοείται κι εμείς στο μυαλό μας τη ματιά του χρήστη, αλλά οι άνθρωποι είναι η δουλειά τους να έχουν τη ματιά του χρήστη στο μυαλό τους. Επίσης, από αυτή τη διαδικασία βοηθόμαστε και εμείς οι ίδιοι engineers. Γιατί εάν έρθει ένας QA αρκετά νωρίς διαδικασία και κάτσει δίπλα στον άνθρωπο που ξέρει, στον product άνθρωπο, αυτό έχει σαν αποτέλεσμα να μπορέσει να χτίσει πολύ γρήγορα τα test cases τα οποία έχει να δει και βασιζόμενοι σε αυτά τα test cases μπορούμε εμείς οι engineers αργότερα να βγάλουμε τα tickets μας, τα οποία έχουν και μικρότερο scope γιατί είναι πολύ συγκεκριμένα, είναι και πολύ πιο εύκολο να τεσταριστούν και πολύ πιο γρήγορα μπορούμε να τα υλοποιήσουμε. Δηλαδή κάτι το οποίο μπορεί να μας έπαιρνε, 2, 3, 4 μέρες για να ολοκληρωθεί στο σύνολό του, μπορεί να έρθει ακόμα και πιο γρήγορα επειδή είναι πολύ στοχευμένα αυτά που έχουμε να κάνουμε και πολύ καταγεγραμμένα στη λεπτομέρειά τους. Επίσης, πολύ σημαντικό με το να κάνεις πλήρη καταγραφή ενός feature στην αρχή και να γλιτώνεις, όπως είπαμε, αυτά τα bugs, είναι και το κόστος. Που πολύ συχνά, επειδή είμαστε άνθρωποι που μας ενδιαφέρει πιο πολύ το κομμάτι το τεχνικό, κοιτάμε τη δουλειά μας, κοιτάμε τα πράγματα τα οποία συναστρεφόμαστε καθημερινά, πολλές φορές δεν περνάει το κόστος από το μυαλό μας. Ήξερες λοιπόν, Θοδωρή, ότι το κόστος έβρεσης ενός bug στην αρχή της δημιουργίας του είναι πολύ φτηνότερο από ότι να τον βρεις στο τέλος. Όπως το λέω, ακούγεται πάρα πολύ λογικό. Αλλά ήξερες ότι υπάρχει και έρευνα γι' αυτό. Υπάρχει έρευνα, έχεις απόλυτο δίκιο. Την έχει κάνει η IBM. Σωστά. Είχε δεξαθεί από την IBM. Είχε βγάλει σαν αποτέλεσμα ότι η λύση ενός bug στην παραγωγή είναι από 15 μέχρι και 100 φορές πιο ακριβή. Σωστά. Το να λυθεί στο design. Θα μου πεις, εντάξει, είναι πάρα πολύ λογικό, ρε παιδιά. Εννοείται. Να μην πιάσω ένα bug στην αρχή της δημιουργίας του είναι πολύ πιο εύκολο να το λύσω από να το πιάσω στο τέλος της δημιουργίας του. Αυτό που μου κάνει εντύπωση εδώ πέρα είναι ότι υπάρχει όντως έρευνα. Δηλαδή δεν είναι μόνο εμπειρικό το αποτέλεσμα. Και γι' αυτό φέρνω και στο επεισόδιο. Για να δείξω ότι δεν είναι μόνο κάτι εμπειρικό το οποίο έχει βγει από εμάς την καθημερινότητά μας. Υπάρχει όντως εμπεριστατωμένη έρευνα η οποία λέει ότι παιδιά, είναι πολύ πιο φθηνό σε πόρους και σε χρήματα το να λύσουμε κάτι στην αρχή και όχι στο τέλος. Και ο λόγος που το φέρνω κάτι τόσο εξόφθαλμο είναι γιατί ακόμη πολλές εταιρείες τείνουν να μην το κάνουν. Δηλαδή, απόλυτο δίκιο. Ο λόγος που το έφερα για να το συζητήσουμε σήμερα είναι αυτός. Το λέμε εμπειρικά. Υπάρχει έρευνα από πίσω. Υπάρχει όλος ο κόσμος που μπορεί να λέει ότι είναι πολύ λογικό. Κι όμως πολλές εταιρείες και πολλοί άνθρωποι τείνουν να μην το κάνουν και να λένε έλα μωρέ, δεν πειράζει, το φτιάξουμε και μετά. Κανείς δεν θέλει το bug στην παραγωγή φυσικά. Αλλά καμιά φορά το να αλλάξεις τον τρόπο που δουλεύεις είναι προτιμότερο να αφήσεις κάτι να διονύζεται και να λες OK, έχουμε μάθει να φτιάχνουμε τα bugs στην παραγωγή, από ότι να το κάνεις σωστά και να φέρεις τους QAs μπροστά. Αυτό θα ήταν και πολύ ενδιαφέρον poll να κάνουμε, να ξέρεις, στο επεισόδιο αυτό, να ρωτήσουμε τους ανθρώπους που δουλεύουν ως QAs ή και όχι ως QAs και να μας πούνε πόσοι ξέρουν για το συγκεκριμένο framework και πόσοι από αυτούς το εφαρμόζουν στην καθημερινότητά τους. Δηλαδή είναι σε εταιρείες που το εφαρμόζουν. Νομίζω θα μας εκπλήξει το νούμερο που θα βγει από αυτή την έρευνα. Γιατί πολύ φοβάμαι ότι οι περισσότεροι άνθρωποι το ξέρουν, αλλά πρέπει να είναι λίγοι άνθρωποι που το χρησιμοποιούν, ειδικά στην Ελλάδα. Από μια μικρή έρευνα που έχουμε κάνει τις τελευταίες μέρες, όχι εμπειρικά, ρωτώντας λίγο τους γνωστούς μας, οι περισσότεροι το ξέρουν και ελάχιστοι είναι αυτοί που το χρησιμοποιούν. Που πραγματικά είναι να σου κάνει εντύπωση. Και πριν προχωρήσουμε στο επόμενο βήμα ενός στο επεισόδιο μας,
που να δώσουμε κάποιους τρόπους για το πώς μπορούμε να πείσουμε την εταιρεία μας να ακολουθήσει αυτό το pattern και να μπει σε αυτή τη διαδικασία. Να πούμε ότι η ομάδα η οποία ήμασταν μαζί με τον Κυριάκο και ξεκινήσαμε αυτό το pattern να δουλεύει, σήμερα είναι σε πολύ καλύτερο επίπεδο όσον αφορά την ποιότητα που παράγει, και επίσης να πούμε ότι η ίδια εταιρεία το είδε ότι αυτό το πράγμα λειτουργεί και έχει καλά αποτελέσματα και ζήτησε να το εφαρμόσει και σε άλλες ομάδες πλέον. Πολύ σωστά. Το ξεκινήσαμε σαν πείραμα για να δούμε αν μπορεί να πετύχει και πώς μπορεί να δουλέψει η ομάδα μέσα σε αυτό, και τελικά πήγε πάρα πολύ καλά. Δεν το λέμε επειδή το κάναμε εμείς. Πιο πολύ το λέμε για να εμπνεύσουμε κάποιον, για να δείξουμε ότι δεν είναι τόσο δύσκολο όσο μπορεί να ακούγεται. Ισχύει αυτό, και είναι αυτό που λένε ότι καμιά φορά και ένας άνθρωπος φαίνεται την αλλαγή. Αν το δεις από αυτή την άποψη, μπορεί να πεις ότι είναι και ένα τέτοιο σενάριο, γιατί πρακτικά εμείς πήραμε την πρωτοβουλία σαν ομάδα και είπαμε πάμε να το εφαρμόσουμε να δούμε πώς θα πάει. Και τελικά είχε πολύ καλά αποτελέσματα και βλέπεις ότι αυτό αρχίζει και μεγαλώνει σιγά σιγά και θα πάει και παραπέρα. Άρα, ένας λοιπόν, φτάνοντας και σε αυτό το κεφάλαιο, ένας τρόπος λοιπόν για να μπορέσετε να εφαρμόσετε κάτι τέτοιο, εάν γίνεται φυσικά και δουλεύετε σε μια τέτοια εταιρεία, είναι να το φέρετε εσείς σαν πρωτοβουλία μέσα στην εταιρεία την ίδια, στην ομάδα την ίδια. Ξεκινήστε το σαν πείραμα, σε κάποιο μικρό feature ή σε κάποιο μικρό sprint ή σε οτιδήποτε. Να δείτε πώς θα λειτουργήσει. Γενικά η πιλωτική εφαρμογή τέτοιων frameworks συνιστάται πολλές φορές και από τα ίδια τα frameworks, για να χρησιμοποιηθεί δηλαδή πιλωτικά και να δούμε, να βγάλει παθογένειες, ευπάθειες και να δούμε μετά πώς μπορούμε να το λύσουμε. Οπότε, αν θέλετε να το κάνετε, ειλικρινά ξεκινήστε από κάτι μικρό. Ένας άλλος λόγος για να πείσεις λοιπόν την εταιρεία σου, εάν δεν υπάρχει η δυνατότητα να πάρεις μια πρωτοβουλία, είναι αυτό ακριβώς που είπε πριν ο Κυριάκος με την έρευνα. Δηλαδή, δεν θεωρώ ότι κάποιος άνθρωπος που βάζει τα λεφτά του σε μια εταιρεία, αν του πεις ότι μεγάλε, τα bug που πάμε και λύνουμε στην παραγωγή έχουν 10 ή 100 φορές μεγαλύτερο κόστος από το να λύναμε το bug στο design ή στο implementation phase, να σου πει ότι δεν με νοιάζει, εγώ θέλω να πληρώνω παραπάνω. Πάμε παρακάτω όμως. Εκτός από την έρευνα και εκτός από το τόσο λογικό επιχείρημα, το οποίο εγώ καμιά φορά αλήθεια παθαίνω αυτή την πλάκα. Δηλαδή θέλω να λες ότι δεν γίνεται να μην μπορώ να εξηγήσω σε κάποιον άνθρωπο κάτι τόσο λογικό, που εμένα μου φαίνεται λογικό. Πολλές φορές πρέπει λίγο να μπούμε και στη θέση του άλλου στον οποίο αναφερόμαστε. Δηλαδή, αν προσπαθείς να πεις ένα manager και αρχίσεις να του μιλάς με τεχνικούς όρους και με τεχνικά πράγματα, με IPM και shift lane και shift left και όλα τα σχετικά, θα σου πει τι είναι αυτά που μου λες. Θα καταλαβαίνω ότι είναι ένα framework σαν το Scrum. Scrum, κάνουμε Scrum. Ναι, βάλε και από αυτό. Απόλυτη, Στέφανε. Αυτό. Οπότε λοιπόν πρέπει να έχουμε λίγο το νου μας όταν μιλάμε σε έναν άνθρωπο ο οποίος δεν είναι τεχνικός, ότι πρέπει να αλλάξουμε τον τρόπο με τον οποίο μιλάμε, τον τρόπο με τον οποίο προσεγγίζουμε. Και το οποίο είναι πολύ εύκολο για μένα. Οι άνθρωποι οι οποίοι έχουν managerial θέσεις και παίρνουν αυτές τις αποφάσεις κοιτάνε κυρίως δύο πράγματα. Την ποιότητα και το κόστος. Αν μπορούμε να πείσουμε τον άλλον ότι φέρνοντας κάτι καινούριο μέσα στην ομάδα επηρεάζουμε άμεσα το κόστος και την ποιότητα της δουλειάς μας, έχουμε πολύ μεγάλες πιθανότητες αυτό που θα πούμε να ακουστεί. Για παράδειγμα, όπως είπαμε και πριν, με το να φέρεις τους QA στην αρχή, μειώνεις το κόστος γιατί, όπως είπαμε, ένα bug κοστίζει. Οπότε αμέσως είναι ένα επιχείρημα το οποίο μπορεί να ακουστεί και να κάτσει. Έχοντας λιγότερα bugs στην παραγωγή, έχουμε και λιγότερα hotfixes στην παραγωγή και λιγότερα releases στην παραγωγή. Οπότε δηλαδή ο κώδικας μας είναι πιο σταθερό, το product μας είναι πιο σταθερό και έτσι οι χρήστες αυξάνουν την εμπειρία χρήσης τους και δεν έχουν μονίμως downgrades και πράγματα τα οποία δυσανασχετούν τους χρήστες, τέλος πάντων. Μία άλλη οπτική την οποία θέλω να θίξω. Τώρα αυτό έχει να κάνει είτε και στο πώς μπορεί να χρησιμοποιηθεί και για να πείσουμε την ίδια την εταιρεία να το χρησιμοποιήσει, αλλά μπορούμε να πούμε ότι είναι και στα benefits του συγκεκριμένου framework. Είναι ότι η ομάδα αποκτά μεγαλύτερη ευθύνη πάνω στα πράγματα τα οποία δημιουργεί, τα οποία φτιάχνει. Δηλαδή σκέψου έναν engineer ή έναν QA ή έναν product άνθρωπο, όταν αυτοί έρχονται όλοι μαζί, γιατί έρχονται όντως μαζί και πολύ κοντά για να δημιουργήσουν κάτι, πώς μοιράζεται και ο ένας καταλαβαίνει τι ευθύνη έχει ο άλλος. Γιατί όταν εγώ θα έρθω πολύ κοντά στο QA, πολύ κοντά στο product, πολύ κοντά στον engineer, μπορώ να καταλάβω τι ευθύνες επομίζεται αυτός ο άνθρωπος. Άρα και εγώ αντίστοιχα γίνομαι πιο υπεύθυνος γιατί δεν θέλω να στραβώσει όλο αυτό που πάμε να δημιουργήσουμε. Άρα μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε ότι η συνεργασία και η ευθύνη των ανθρώπων
αυξάνεται, είτε να το φέρουμε σαν επιχείρημα στην ίδια την εταιρεία, αλλά μπορούμε να το πάρουμε και σαν benefit ότι είναι αποτέλεσμα καλό αυτού του framework. Και κάτι τελευταίο, πριν σου δώσω πάσα, είναι ότι φαίνοντας τους QA μπροστά, οι ίδιοι QAs ενισχύουν την καριέρα τους. Γιατί Ναι, έχεις δίκιο. έρχονται κοντά στο product, έτσι, άρα μπορούν εύκολα αργότερα, αν θελήσουν, να κάνουν ένα βήμα, ένα leap και να φύγουν πλέον από το engineering και το QA και να πάρουν πιο managerial θέσεις. Προσωπικά δεν μπορώ να βρω κάτι αρνητικό από το συγκεκριμένο architecture. Αλήθεια, όσο το στείναμε το επεισόδιο και όσο το έχω συζητήσει με QAs φίλους μου, έχω και QAs φίλους, δεν έχω μόνο devs. Όσο λοιπόν το συζητούσα, δεν έχω βρει κάτι αρνητικό στο συγκεκριμένο εγχείρημα. Το μόνο αρνητικό στο εγχείρημα είναι να αλλάξει τον τρόπο σκέψης της εταιρείας σου. Νομίζω ότι το μόνο δυσκολία είναι αυτή και όχι το framework αυτό καθεαυτό. Είναι δηλαδή να αλλάξει τον τρόπο που σκέφτεται η εταιρεία και να μετακινηθείς από μια πεπατημένη και από μια παράδοση, να αλλάξει τον τρόπο που δουλεύεις και να πας σε κάτι διαφορετικό. Νομίζω ότι εκεί κολλάει αυτό το framework, όπως όλα τα frameworks. Η αλλαγή πάντα δυσκολεύει. Αλλά γίνεται. Και η αλήθεια είναι ότι επειδή όντως το έχουμε δουλέψει και είδαμε τη μετάβαση, δηλαδή δουλέψαμε αρκετά να πω ότι για μένα τουλάχιστον είναι η πρώτη φορά που δούλεψα με αυτό το framework. Και επειδή ξέρω πώς ήταν τα πράγματα προηγουμένως και πώς είναι δουλεύοντας εκεί, βλέπω από πολύ κοντά τα benefits και πραγματικά δεν βρίσκω λόγο κάποιος, αν όχι να το εφαρμόσει, έστω να το εξετάσει σαν ενδεχόμενο. Για να δει τι είναι στην τελική. Και πώς μπορεί αυτό, αν τον βοηθήσει, καλώς, αν δεν τον βοηθήσει, μπορεί να το αφήσει στην άκρη. Αλλά έστω να το εξετάσει σαν ενδεχόμενο. Θα ήθελα πάρα πολύ να ακούσουμε και τη δική σας γνώμη, οπότε μπορείτε να γράψετε είτε στα σχόλια social media είτε στο Spotify και να μας πείτε αν εσείς το έχετε χρησιμοποιήσει, τι δυσκολίες βρήκατε και αν οι εταιρείες ήταν δεκτικές σε μια τέτοια αλλαγή. Ειλικρινά θέλω να μάθω και από το κοινό που μας ακούει. Τέλος, να πούμε ότι το θέμα του συγκεκριμένου επεισοδίου είναι η δεύτερη φορά που το κάνουμε με το Θοδωρή. Η πρώτη φορά είχαμε τη χαρά να το κάνουμε στο WeTest Athens, στο συνέδριο το οποίο έγινε για τους QAs. Είχαμε τη χαρά λοιπόν να είμαστε εκεί και να κάνουμε αυτό το session live μπροστά στον κόσμο. Πήραμε πάρα πολύ καλό feedback και πήραμε οπτικές και εικόνες που δεν είχαμε. Και θέλουμε να πούμε ένα ευχαριστώ και από αυτό το βήμα και από αυτό το επεισόδιο στο WeTest που μας φιλοξένησε. Ήταν ένα πάρα πολύ ωραίο συνέδριο και μια πάρα πολύ ωραία εμπειρία και τους δυο μας. Αυτά λοιπόν από μας για σήμερα. Ελπίζουμε να σας δώσαμε τροφή για σκέψη, να σας δώσουμε υλικό να διαβάσετε. Για το Shift Lane Architecture. Για το Shift Lane Architecture. Μέχρι την επόμενη φορά, ήμουν ο Θοδωρής. Και εγώ Κυριάκος. Καλή συνέχεια.